Καλώς ήρθατε στα Φαλάσσαρνα. Σας παρουσιάσω μια πολυτελείας βίλα προς πώληση, η οποία αποτελείται από δύο επίπεδα, 260 τετραγωνικά μέτρα, σε οικόπεδο 1200 τετραγωνικά μέτρα, με πανέμορφους εξωτερικούς χώρους, μεγάλη ευρύχωρη πισίνα, 150 τετραγωνικά μέτρα με υπερχείληση, εσωτερικό μπαρμπεκιού και πανέμορφος κήπος. Ελάτε να δείτε. Το ισόγειο περιλαμβάνει σαλόνι κουζίνα, δύο κρεβατοκάμερες, η κάθε κρεβατοκάμερα με το δικό της μπάνιο, ένα WC, ενεργειακό τζάκι, επίσης περιόριστη θάλασσα και άμεση πρόσβαση στη πισίνα. Ο πρώτος όροφος αποτελείται από 3 κρεβατοκάμερες, η κάθε κρεβατοκάμερα έχει το δικό της μπάνιο, με μπαλκόνι και απεριόριστη θάλασσα. Λέγομαι Μαριάννα Μαμεκόβα, είμαι συνεργάτης της Keller William Cretan Properties. Αν θες να απολαύσεις αυτό το ακίνητο με αυτή την υπέροχη θέα, επικοινώνησε μαζί μου τώρα.